όπου ο Νανότε δοκάρει και στην επαναφορά ο Ρομπέρτο γκολ. 1-0. Σιμόες. Εδώ με το αριστερό, όπου ο Νανότε, ο Ρομπέρτο το δοκάρει και με το αριστερό ο Βάρκας. Ρε εσύ, πας καλά ρε. Είσαι τόσο φλάκας. Ασύχτη. Καλησπέρα. Έλα, το Καραϊσκάκι εσύ. Ατσεαμπόμ. Άντε γεια! Άντε γεια! Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Ατσεαμπόμ. Άκου, ρε. Είστε τρελοί, ρε. Ρε, έχω τη στεναχώρια μου. Τι θα πάω κανένα κεφαλικό, τι είναι αυτά που μου κάνετε, ρε.